Όταν παρατηρήσουμε κάποιον να αντιδρά θυμωμένα ή να κάνει υπομονή σε μια περίσταση, το συμπέρασμα ότι είναι θυμωμένο ή υπομονετικό άτομο μπορεί να βγει πολύ γρήγορα. Συχνά είναι δελεαστικό και εύκολο να κρίνουμε την προσωπικότητα ή την ηθική των άλλων ανθρώπων, απλώς με βάση κάποια συμπεριφορά τους. Όμως, η ανθρώπινη συμπεριφορά είναι πιο σύνθετη από ό,τι φαίνεται, ενώ και η κρίση μας επηρεάζει σε έναν βαθμό το πώς βλέπουμε τα χαρακτηριστικά άλλων ατόμων. Το συμπέρασμα που βγάζουμε εξαρτάται και από τις δικές μας πεποιθήσεις και προκαταλήψεις και το πώς ερμηνεύουμε αυτό που παρατηρούμε, όχι μόνο τη δική του συμπεριφορά. Η μελέτη της προσωπικότητας και της συμπεριφοράς αποτελεί έναν από τους πιο γοητευτικούς και ταυτόχρονα αμφιλεγόμενους τομείς της ψυχολογίας. Οι παραδοσιακές θεωρίες των χαρακτηριστικών της προσωπικότητας και οι ερευνητές που έχουν επηρεαστεί από αυτές έχουν προσπαθήσει να ορίσουν την προσωπικότητα ως ένα σταθερό σύνολο από ιδιότητες που μπορούν να μετρηθούν και να περιγραφούν. Αλλά οι πιο σύγχρονες προσεγγίσεις αμφισβητούν αυτήν την εγκυρότητα αυτών των υποθέσεων. Η θεωρία των χαρακτηριστικών προσωπικότητας κάνει μια αρκετά απλή υπόθεση. Η προσωπικότητα είναι σταθερή και μπορούμε να την μετρήσουμε αναγνωρίζοντας συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, π.χ. εξωστρέφεια ή ευσυνειδησία. Ο Μπάρον Κόειν, για παράδειγμα, πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτό, χρησιμοποίησε ερωτηματολόγια για να μετρήσει τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητας στα αυτιστικά άτομα. Στο βιβλίο του συζητά διάφορα εργαλεία και προσεγγίσεις για την κατανόηση των γνωστικών και συναισθηματικών χαρακτηριστικών των αυτιστικών ανθρώπων. Εντοπίζει δύο πολύ χαρακτηριστικές μετρήσεις, το επίπεδο ενσυναίσθησης και το επίπεδο συστηματοποίησης, τα οποία θεωρεί ότι αφορούν πάρα πολύ τον αυτιστικό πληθυσμό. Γιατί κατά την άποψή του, τα άτομα στο φάσμα του αυτισμού τείνουν να έχουν χαμηλότερες βαθμολογίες στο EQ, κάτι που αντικατοπτρίζει δυσκολίες στην κοινωνική νόηση, όπως η αναγνώριση εκφράσεων προσώπου ή η κατανόηση των προθέσεων των άλλων. Επίσης υποστηρίζει ότι τα αυτιστικά άτομα συχνά διαπρέπουν στη συστηματοποίηση και εμφανίζουν ψηλότερες βαθμολογίες από τα μη αυτιστικά στο SQ. Αυτό αντικατοπτρίζει πολύ ισχυρές δεξιότητες αναλυτικής σκέψης, αναγνώρισης προτύπων και προσοχή στη λεπτομέρεια, ικανότητες που συχνά συνδέονται με πεδία όπως η επιστήμη, η μηχανική και η τεχνολογία. Αυτός όμως ο τρόπος σκέψης και ανάλυσης των ανθρώπων έχει δεχθεί αρκετά σοβαρή κριτική. Πολλοί μελετητές έχουν τονίσει τις αδυναμίες των ψυχομετρικών τεστ, αλλά και την πολυπλοκότητα της ανθρώπινης συμπεριφοράς, η οποία φαίνεται να εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από το κοινωνικό και περιβαλλοντικό πλαίσιο. Ένα τέτοιο παράδειγμα μας έρχεται από τις έρευνες των Άιζενγκ και Ράχμαν, που δείχνουν ότι πολλές φορές η αντίληψή μας για τα χαρακτηριστικά των άλλων ανθρώπων εξαρτάται περισσότερο από τις δικές μας προκαταλήψεις και τον τρόπο που εμείς βλέπουμε τον κόσμο, όχι από το ίδιο το άτομο που αξιολογούμε. Επιπλέον, και ο Μίσελ έθεσε σοβαρές αμφιβολίες για τους τρόπους μέτρησης των διαφόρων χαρακτηριστικών στα ερωτηματολόγια των ψυχομετρικών τεστ. Λέξεις όπως συχνά μπορούν να σημαίνουν κάτι διαφορετικό για διαφορετικούς ανθρώπους. Οπότε είναι δύσκολο να βασιζόμαστε σε αυτές για να βγάζουμε ουσιαστικά συμπεράσματα για τους ανθρώπινους χαρακτήρες. Πρότεινε ότι η ανθρώπινη συμπεριφορά είναι περισσότερο αποτέλεσμα του κοινωνικού και πολιτισμικού πλαισίου μέσα στο οποίο εκφράζεται, παρά ενός σταθερού εσωτερικού σετ χαρακτηριστικών. Αμφισβήτησε τη θεώρηση ότι τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητας είναι σταθερά, υποστηρίζοντας ότι η συμπεριφορά προσαρμόζεται στην κατάσταση και στο περιβάλλον. Και ο Ρίτσαρτς πάει ένα βήμα παραπέρα και μας προκαλεί να σκεφτούμε αν αυτά που θεωρούμε ως χαρακτηριστικά στους άλλους ανθρώπους είναι αληθινά ή αν είναι απλώς παράγωγα του τρόπου που τα μετράμε. Για παράδειγμα, μπορεί να ερμηνεύουμε την επιθετική συμπεριφορά κάποιου ατόμου λέγοντας είναι επιθετικό, αλλά αυτό δεν είναι πραγματικά εξήγηση, είναι ένας κυκλικός τρόπος σκέψης.
Δεν μας βοηθά να καταλάβουμε τι συμβαίνει στην ουσία, για ποιους λόγους δηλαδή δείχνει επιθετικότητα το συγκεκριμένο άτομο στην παρούσα συνθήκη. Ας το δούμε και λίγο πιο απλά. Ένας άνθρωπος, ο ίδιος άνθρωπος, μπορεί να φαίνεται εξωστρεφής σε μία συνάντηση με φίλους και οικογένεια και γνωστά, κοντινά και αγαπημένα πρόσωπα, αλλά να δείχνει ιδιαίτερα κλειστός και λίγο μίλητος σε μια αίθουσα γεμάτη αγνώστους. Κάποιο άτομο που συνήθως δείχνει ψυχραιμία σε καταστάσεις πίεσης ή έντασης, μπορεί παρόλα αυτά να χάσει την υπομονή του αν βρεθεί υποπίεση πολλές φορές μέσα στην ίδια μέρα. Αυτές οι μεταβολές φυσικά δεν σημαίνουν ότι η προσωπικότητά τους αλλάζει, αλλά ότι η συμπεριφορά επηρεάζεται και από άλλα στοιχεία του περιβάλλοντος. Ο Κουρτ Λεβίν, για παράδειγμα, υποστήριξε ότι η συμπεριφορά είναι προϊόν της αλληλεπίδρασης μεταξύ προσωπικότητας και περιβάλλοντος. Η θεωρία του, που μπορεί να εκφραστεί και σαν μια εξίσωση για όσους αγαπάν αυτούς τους μαθηματικούς τύπους στην έκφραση, αποτελεί θεμέλιο λίθος στην κατανόηση της ανθρώπινης συμπεριφοράς στην ψυχολογία. Θεωρεί την συμπεριφορά ως μια δυναμική αλληλεπίδραση. Υποστήριξε δηλαδή ότι δεν καθορίζεται αποκλειστικά από εσωτερικά χαρακτηριστικά προσωπικότητας ή εξωτερικούς περιβαλλοντικούς παράγοντες. Αντίθετα, προκύπτει από τη συνεχή αλληλεπίδραση και των δύο. Πολύ σημαντική είναι και η αναφορά στη θεωρία του πεδίου του Κουρτ Λεβίν, που αναφέρεται στο συνολικό ψυχολογικό περιβάλλον ενός ατόμου σε μια δεδομένη χρονική στιγμή και περιλαμβάνει και εσωτερικούς παράγοντες όπως είναι ανάγκες, επιθυμίες, στοιχεία προσωπικότητας και εξωτερικούς παράγοντες όπως είναι κοινωνικές και περιβαλλοντικές επιρροές. Σύμφωνα με τον Λεβίν δηλαδή, η συμπεριφορά λαμβάνει χώρα ακριβώς μέσα σε αυτόν τον χώρο ζωής, όπως τον αποκαλεί, και οποιαδήποτε αλλαγή σε αυτόν μπορεί να μεταβάλει τη συμπεριφορά. Η θεωρία του έχει πολύ σημαντικές και κρίσιμες και επίκαιρες εφαρμογές στην δυναμική των ομάδων, καθώς η θεωρία του έχει επεκταθεί στην κοινωνική και οργανωσιακή ψυχολογία και οι μελέτες του έδειξαν το πώς η ομαδική συμπεριφορά επηρεάζει την ατομική λήψη αποφάσεων και τις ατομικές δράσεις. Έχει εφαρμογή στην διαχείριση αλλαγών, αυτό που αποκαλούμε πολλές φορές change management, η οποία εξηγεί πώς μπορεί να υλοποιηθεί μία αλλαγή στη συμπεριφορά μέσω διαφορετικών φάσεων. Τη φάση της απόψυξης, της αλλαγής και της επανάψυξης συμπεριφορών ή νοοτροπιών. Επίσης έχει επηρεάσει πολύ και την εκπαιδευτική και αναπτυξιακή ψυχολογία, καθώς οι ιδέες του έχουν εφαρμοστεί για να κατανοηθεί πώς το μαθησιακό περιβάλλον επηρεάζει την απόδοση και τη δέσμευση των μαθητών στην εκπαιδευτική διαδικασία καθεαυτή. Ακόμα και ο Σάλομον Ας, μέσα από τα γνωστά πειράματα συμμόρφωσης, έδειξε ότι το κοινωνικό πλαίσιο μπορεί να επηρεάσει την κρίση και τη συμπεριφορά μας σε τεράστιο βαθμό, αρκεί να σκεφτούμε το πώς η παρουσία μιας υποστηρικτικής ομάδας μπορεί να κάνει κάποιο άτομο να ενεργήσει διαφορετικά από το όπως θα ενεργούσε μόνο του. Σύμφωνα επίσης με τη θεωρία της κοινωνικής μάθησης του Μπαντούρα, οι άνθρωποι δεν ενεργούν με βάση μόνο εσωτερικά κίνητρα, αλλά μαθαίνουν μέσα από την αλληλεπίδραση με άλλους ανθρώπους και παρατηρώντας τις συνέπειες που έχουν οι πράξεις τους και η συμπεριφορά τους. Ένα παιδί που μεγαλώνει σε ένα περιβάλλον όπου η επιθετικότητα, για παράδειγμα, επιβραβεύεται με κάποιον τρόπο, είναι πιο πιθανό να εκδηλώσει επιθετική συμπεριφορά ανεξάρτητα από τα φυσικά χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς του και από το αν έχει όντως περισσότερη προδιάθεση για εκδήλωση επιθετικότητας. Μας δείχνει δηλαδή ότι οι άνθρωποι είναι ενεργοί συμμετέχοντες στη διαμόρφωση της συμπεριφοράς τους και της συμπεριφοράς των άλλων ενδεχομένως και όχι παθητικά θύματα της προσωπικότητάς τους ή των περιστάσεων.
Μέσα από μηχανισμούς όπως η παρατήρηση και η μίμηση, τα μικρά παιδιά αναπτύσσουν συμπεριφορές που ταιριάζουν στο περιβάλλον τους, κάτι που αναδεικνύει τη δυναμική φύση της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Επίσης, έχουμε και έρευνες από την διαπολιτισμική ψυχολογία που μας δείχνουν ότι η το πώς βλέπουμε και ερμηνεύουμε τη συμπεριφορά εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από πολιτισμικούς παράγοντες. Στις δυτικές κουλτούρες, όπου κυριαρχεί ο ατομικισμός στις κοινωνίες, δίνεται μεγαλύτερη έμφαση στα εσωτερικά χαρακτηριστικά και κίνητρα των ανθρώπων. Όμως στις ανατολικές κοινωνίες, που οι κοινωνίες είναι πιο συλλογικές, η συμπεριφορά ερμηνεύεται κυρίως μέσα από το κοινωνικό πλαίσιο και τις σχέσεις των ανθρώπων με την ομάδα. Και ένα άλλο παράδειγμα προέρχεται από τη μελέτη των Κάσπ και άλλων για την επίδραση του περιβάλλοντος στη γονιδιακή έκφραση. Η μελέτη αυτή μας έδειξε ότι η επιρροή του γενετικού υλικού στη συμπεριφορά, όπως στην εμφάνιση της καταθλιπτικής συμπεριφοράς, εξαρτάται σημαντικά από τις εμπειρίες ζωής και το περιβάλλον των ατόμων. Τα γονίδια δεν μας καθορίζουν. Η προσωπικότητα και τα βιολογικά χαρακτηριστικά από μόνα τους δεν είναι αρκετά για να προβλέψουν τη συμπεριφορά και την προσωπικότητά μας. Αν κάτι έχει σημασία να κρατήσουμε από όλα αυτά, είναι ότι η προσωπικότητα, όσο σημαντική και αν είναι, λειτουργεί πάντα, υπάρχει πάντα, μέσα σε ένα δυναμικό πεδίο. Η συμπεριφορά μας είναι αποτέλεσμα πολλών παραγόντων, και εσωτερικών και εξωτερικών. Αναγνωρίζοντας αυτή τη σύνθετη εικόνα, τη σύνθετη πραγματικότητα της ανθρώπινης συμπεριφοράς, μπορούμε να αποφεύγουμε να κάνουμε επιφανειακές ερμηνείες των άλλων και κρίσεις για το χαρακτήρα τους και υποθέσεις για τις προθέσεις τους, ώστε να αντιμετωπίσουμε την σύνθετη ανθρώπινη μας φύση με μεγαλύτερη κατανόηση όταν αναπόφευκτα θα καταφύγουμε σε κάποια αξιολογική κρίση. Είναι σημαντικό όταν κρίνουμε τον τρόπο συμπεριφοράς κάποιου να αναρωτηθούμε τι άλλο μπορεί να συμβαίνει στο περιβάλλον ή στη ζωή του που να την επηρεάζει και εν μέρει να την εξηγεί. Αποφεύγουμε τα στερεότυπα, δεν βιαζόμαστε δηλαδή να χαρακτηρίσουμε ένα άτομο με βάση μόνο κάποια επιμέρους συμπεριφορική του εκδήλωση και υπολογίζουμε ότι η συμπεριφορά είναι συνεχώς δυναμική, αλλάζει ανάλογα με διάφορες ορατές και μη παραμέτρους και μπορεί να μην αντικατοπτρίζει με ακρίβεια στοιχεία της προσωπικότητας του ατόμου. Θυμόμαστε ότι η συμπεριφορά είναι και επικοινωνία. Πολλές φορές πράγματα που δυσκολευόμαστε να εκφράσουμε και να επεξεργαστούμε ή να ζητήσουμε και να επικοινωνήσουμε ρητά, εκδηλώνονται άρρητα μέσα από την συμπεριφορά μας με τρόπο κιόλας που δεν ελέγχουμε συνειδητά. Όταν τα θυμόμαστε αυτά, μπορούμε να βλέπουμε τους ανθρώπους και τον εαυτό μας με μεγαλύτερη κατανόηση και λιγότερη διάθεση για στερεοτυπικές ή επιπόλαιες κρίσεις ή αβασάνιστη απόδοση προθέσεων. Όλα μας εκφραζόμαστε διαφορετικά ανάλογα με την περίσταση. Είναι χαρακτηριστικό της σύνθετης ανθρώπινης φύσης μας. Αντί να βιαζόμαστε να κατηγοριοποιήσουμε τους άλλους, βοηθάει πάρα πολύ να δίνουμε χώρο και χρόνο στην κατανόηση και να αναγνωρίζουμε την κοινωνική και πολιτισμική διάσταση της συμπεριφοράς τους και μας.